Οκ, ο Μπεντέν, αντίο. Harry Potter, έτσι μπράβο. Shout out στον καλόγρο που μας το έμαθε, τον OG Vago. Clapping check says γιατί δεν με εμπιστεύεσαι. Οκ, ο Μπεντέν, αντίο. Πρέπει να μπω μέσα να σε σώσω. Βάζουν Πάπαντ says ναι τα λες αυτά τώρα που δεν ακούει ο άλλος. Περίμενε λίγο, πάτερη μου. Έτοιμος. Clapping check says μπες μέσα. Λοιπόν, να το ξανασκεφτούμε. Περίμενε. Πιάσ' τον! Βάζουν Πάπαντ says αγκαλίτσα θέλει. Όλα καλά. Τον Ντάρ θα κουβαλάω ρε μαλάκι, είναι τόσο βαρύς. Clapping check says ωραία κράβγη πόλεμου. Ήτανε για να φοβηθεί το τέρας.